Γεια σας φίλες και φίλοι, δεν συνηθίζω να κάνω βίντεο, αλλά νομίζω ότι όσον αφορά τους αποσκληρητές κυρίως θα πρέπει να γνωρίζουν οι ιδιοκτήτες ακινήτων συγκεκριμένα πράγματα για την αποσκλήρηση του νερού τους. Δυστυχώς το νερό που παίρνουμε τα τελευταία χρόνια λόγω και της λειψιδρίας είναι αρκετά σκληρό, πολύ σκληρό το νερό που έχουμε στο δίκτυό μας, με αποτέλεσμα να καταστρέφονται μπαταρίες, να καταστρέφονται σωληνώσεις, να καταστρέφονται οικιακές συσκευές και οτιδήποτε τέλος πάντων μας βγάζει από πάρα πολλά έξοδα. Εδώ έρχεται ο αποσκληρητής να δώσει τη λύση. Εδώ βέβαια φυσικά μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο αποσκληρητή, έχει τη δυνατότητα να περάσει 2 κυβικά νερό την ώρα, να αποσκληρύνει 2 κυβικά νερό την ώρα με 75 λίτρα refills. Φυσικά προηγείται η προφίλτρωση πίσω από τον αποσκληρητή για να δώσει όσο το δυνατόν γίνεται πιο καθαρό νερό στον αποσκληρητή, να μην έχουμε πρόβλημα. Η λύση όσον αφορά τις οικίες είναι πάρα πολύ οικονομική, πιστέψτε με, σε σχέση με τα χρήματα που δαπανείτε για να αλλάξετε μπαταρίες, για να αλλάξετε σωληνώσεις κτλ. Εδώ βρισκόμαστε σε ένα κτηριακό συγκρότημα 4 πολυτελών οικειών, κατοικιών, με ξεχωριστή πισίνα. Ο αποσκληρητής αυτός έχει τη δυνατότητα άνετα να καλύψει τις ανάγκες και των 4 διαμερισμάτων, με αποτέλεσμα ο ιδιοκτήτης πλέον από εδώ και στο εξής να έχει το κεφάλι του ήσυχο όσον αφορά τα προβλήματα που, όπως ο ίδιος μας είπε, αντιμετώπιζε αλλάζοντας σχεδόν κάθε χρόνο όλες τις μπαταρίες, με πολλά προβλήματα σε κτίρια, με πολλά προβλήματα σε σωληνώσεις, ακόμα και στην πισίνα, όπου το νερό εκεί ήταν αρκετά σκληρό. Εδώ λοιπόν έρχεται ο αποσκληρητής μας, 75 εν προκειμένου, με αυτόματη κεφαλή, ξαναλέω, έτσι ώστε να μην έχουμε κανένα πρόβλημα. Ο ιδιοκτήτης νομίζω ότι άμεσα θα δει το αποτέλεσμα. Υπήρχε μια εγκατάσταση εδώ με 2 συμπιεστές και νομίζω ότι ήρθαμε εδώ εμείς και αυτό που κάναμε ήταν να συμπληρώσουμε, να τελειοποιήσουμε την όλη εγκατάσταση, έτσι ώστε να έχουμε και τις σωστές πιέσεις και το κατάλληλο νερό. Ευχαριστώ πολύ. Είστε ευχαριστημένοι.